Γεια σας παιδιά, ευχόμαστε καλά, καλή εβδομάδα και όλα σε όλους. Αλήθεια, πόσοι από εσάς που με ακούτε έχετε προτρέψει ήδη φίλους και γνωστούς να μαζέψουν κάποια εφόδια για ώρα ανάγκης? Και μάλιστα φάγατε πόρτα σχεδόν από όλους χωρίς να πιστέψουν λέξη από όσα τους λέγατε. Βλέπουμε λοιπόν τις τελευταίες μέρες όλες οι ειδησιογραφικές μεταδόσεις στην Ευρώπη αλλά και στη χώρα μας μεταδίδουν οδηγία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στους πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να προετοιμαστούν για στρατιωτική ή φυσική κατάσταση έκτακτης ανάγκης, η οποία λέει θα διαρκέσει τουλάχιστον 72 ώρες. Και τους λένε να εφοδιαστούν με νερό, με τρόφιμα, με φάρμακα, μετρητά, μπαταρίες, φακούς και όλα τα βασικά απαραίτητα. Δεν νομίζετε λοιπόν ότι ήρθε η ώρα να μην ανησυχείτε πλέον για να ενημερώνετε συγγενείς και φίλους και γνωστούς σας όταν τους μεταφέρετε αυτές τις πληροφορίες? Γιατί πλέον έγινε επίσημο, παιδιά. Και έγινε επίσημο ειδικά σύμφωνα με την κατανόησή τους. Γιατί το άκουσαν στην τηλεόραση. Εμείς τι πρέπει να κάνουμε πέρα από αυτά που γίνονται? Γιατί θα δούμε πού αποσκοπούν όλα αυτά σε λίγο καιρό. Πολύ λίγο φαντάζομαι. Να μην κρινιάζουμε και να καταλάβουμε ότι οι στρατιωτικοί δεν μιλάνε. Δεν λένε τι πρέπει να γίνει ή τι θα γίνει. Πρώτον, γιατί είναι απασχολημένοι, και δεύτερον, γιατί οι διαταγές τους αυτές είναι. Αν μιλήσουν θα προδώσουν. Και οφείλω να πω ότι οι ενέργειες τους καθορίζονται από έναν κβαντικό υπολογιστή, ο οποίος μαζεύει όλα τα δεδομένα και όλες τις πτυχές της διεθνούς κατάστασης. Όμως κανείς τους δεν μιλάει πραγματικά για τις επιχειρήσεις, εκτός αν του δοθεί εντολή να πει κάτι, να το κάνει. Να το κάνει δηλαδή. Πολλούς μήνες προειδοποιούμε για το τι πρόκειται να συμβεί. Έχουμε πει ότι έχουν αναπτυχθεί στρατεύματα σε κάθε χώρα. Είναι ακροβολισμένοι στρατιώτες παντού, όπου χρειάζεται, και περιμένουν τη διαταγή. Και η διαταγή θα είναι να συλλάβουν όποιον τάχτηκε και κυρίως συνέβαλε να τρέξουν οι ατζέντες των παγκοσμιοποιητών, παιδιά. Για αρκετούς λοιπόν που δεν θέλησαν να δουν τι συμβαίνει, που δεν θέλησαν καν να ακούσουν τι αλλάζει, θα είναι επώδυνο και θα χρειαστούν άμεσα τη βοήθειά μας. Αυτός όμως ο πόνος θα είναι και η αφύπνισή τους. Όλοι θα δουν, όλοι θα καταλάβουν. Και όλοι όσοι δεν έχουν πάρει χαμπάρι ότι το σύστημα καταρρέει θα ξυπνήσουν. Αλλά οφείλω να τονίσω ότι για κάποιους θα είναι πολύ χειρότερο από ό,τι νομίζουν, παιδιά. Γιατί όσο πιο βαθιά έχει μπει κάποιος στο σύστημα, όσο πιο ευλαβικά το υπηρέτησε, τόσο μεγαλύτερο θα είναι και το κόστος που θα πληρώσει. Και θα επαναλάβω για μία ακόμα φορά, σταματήστε να προσπαθείτε να αναλύσετε τις δηλώσεις και τις πράξεις που βλέπετε τώρα στο παγκόσμιο γίγνεσθε. Είναι όλα ψεύτικα. Μείνετε μόνο σε κάποια γεγονότα που δείχνουν την αλλαγή. Και ένα πολύ σπουδαίο από αυτά συνέβη στη ΣΥΠΑ και στην πολιτεία του Μισισίπι. Μια ιστορική εκδήλωση που μπορεί να αλλάξει τη ζωή όλων. Όπου ο κυβερνήτης, ο Ρεπουμπλικάνος του Μισισίπι, ο Τζόναθαν Τέιτ Ρίβς, υπέγραψε νομοσχέδιο για την εξάλειψη, προσέξτε, του φόρου εισοδήματος του κράτους, της πολιτείας δηλαδή. Και εμείς μπορούμε να πούμε ότι χωρίς κανένα θόρυβο, χωρίς να χτυπάνε καμπάνες, χωρίς να πάρει μυρωδιά κανένας, ο νόμος Νεσάρα κάνει τα πρώτα βήματα στη ζωή. Τη δική μας τη ζωή.
Και να είστε σίγουροι ότι σύντομα αναμένεται να ακολουθήσουν και άλλες πολιτείες και πρέπει αυτή τη στιγμή να προσέχουμε τη ΣΥΠΑ. Για να μην με ρωτάτε λοιπόν ξανά και ξανά, διευκρινίζω ότι ο νόμος αυτός δεν ενεργοποιείται μόνο για τη ΣΥΠΑ. Θα είναι σε πλανητικό επίπεδο. Θα επηρεάσει όλες τις χώρες του πλανήτη. Μόλις ακριβώς καθαρίσει ο βάλτος. Και αυτή τη στιγμή είμαστε ακόμα κάτω από την ομπρέλα της ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης, στην οποία ο πρωτοστάτης Αμερικανικός στρατός, σε συνεργασία με εξειδικευμένες συμμαχικές προς αυτόν στρατιωτικές μονάδες και πρωτίστως από Ρωσία, από Κίνα και Ινδία, καθαρίζουν τον πλανήτη από εγκληματίες που ήθελαν να καταστρέψουν την ανθρωπότητα. Βλέπετε τα τσιμπήματα, βλέπετε τους αεροψεκασμούς, βλέπετε το πόσιμο νερό και πώς το δηλητηριάζουν, το φαγητό μας, τη μετάδοση του φόβου, κάτι ατζέντες όπως η WOC, και η λίστα δεν έχει σταματημό. Και για να μην με ρωτήσετε πάλι, νομίζω ότι πρέπει να σας τονίσω ότι το Ευρώπουλο είναι στα τελευταία του. Και ότι όλες οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα επιστρέψουν στα εθνικά τους νομίσματα. Το ευρώ δεν θα υφίσταται λογικά, έτσι, σύμφωνα με τη λογική πάντα ως νόμισμα, στο νέο κουβατικό χρηματοοικονομικό σύστημα. Για να γυρίσω όμως στην εκδήλωση του Μισισίπι, που είναι κάτι πολύ σπουδαίο για μένα, ο Τέιτ Ρίβς, ο κυβερνήτης της πολιτείας του Μισισίπι, είπε τα παρακάτω λόγια. «Καλό απόγευμα», λέει. «Θα ήθελα να σας καλωσορίσω όλους εδώ σήμερα για μια πραγματικά ιστορική περίσταση. Φίλοι μου στη Βουλή και τη Γερουσία, μέλη της διοίκησής μου και ναι, ακόμα και ο τύπος, καλώς ήρθατε στην υπογραφή του νομοσχεδίου και σήμερα είναι μια μέρα που θα μείνει αξέχαστη. Όχι μόνο για τα πρωτοσέλιδα που θα γίνουν, όχι μόνο για την πολιτική αυτή αλλαγή, αλλά για μια βαθιά αλλαγή που αντιπροσωπεύει γενιές και γενιές στο μέλλον. Και πρέπει να σας πω», λέει, «ότι συμβαίνει μετά από πολλά χρόνια σκληρής δουλειάς. Και μπορούμε όλοι να σταθούμε ενωμένοι και να πούμε ότι πετύχαμε την κατάργηση του φόρου εισοδήματος του Μισισιπί». Το ακούτε? Και επιτρέψτε μου, λέει, να επαναλάβω ότι ο Μισισιπί δεν θα φορολογεί πλέον τις θέσεις εργασίας, τα κέρδη ή τις φιλοδοξίες των ανθρώπων του. Προσέξτε τα λόγια του. Και θέλω να είμαι ξεκάθαρος, λέει, ότι αυτό δεν συνέβη εν μία νύχτα και δεν συνέβη σε μια μέρα, αλλά είναι αποτέλεσμα ετών δουλειάς από μεμονωμένους ηγέτες που μοιράστηκαν το όραμα και είχαν το θάρρος να ενεργήσουν στην πολιτεία μου. Τον περασμένο Ιανουάριο προέτρεψα τους φίλους μου στο νομοθετικό σώμα να το κάνουν αυτή τη χρονιά για να ξεπεράσουμε τη γραμμή τερματισμού και δουλεύοντας μαζί κάναμε ακριβώς αυτή τη μετασχηματιστική πολιτική που απαιτεί από όλους μας να εργαστούμε. Και είμαι περήφανος που λέω ότι πετύχαμε μια πραγματικά μετασχηματιστική επιλογή. Σήμερα με περηφάνεια υπέγραψα νομοσχέδιο που καταργεί τον φόρο εισοδήματος, φυσικού εισοδήματος, στην πολιτεία του Μισισίπι. Και αυτό είναι κάτι περισσότερο από μια πολιτική νίκη. Είναι μια μεταμόρφωση. Μια μεταμόρφωση στην οποία πίστεψα, για την οποία πάλεψα και δούλεψα για πολλά χρόνια. Και μάλιστα αναφέρεται και από το 2015 και μετά. Από την εποχή που ήμουν αναπληρωματής κυβερνήτης στην πρώτη μου εκστρατεία για αυτή τη θέση. Και κάθε νομοθετική περίοδος από τότε το έχει κάνει αποστολή μου. Και επειδή πιστεύω, λέει, σε μια απλή ιδέα ότι η κυβέρνηση, ακούτε, πρέπει να παίρνει λιγότερα για να μπορείς να κρατήσεις περισσότερα ο πολίτης. Ότι ο λαός μας πρέπει να ανταμείβεται για τη σκληρή δουλειά, όχι να τιμωρείται γι' αυτό. Και η πολιτεία μου αυτή τη στιγμή έχει τη δυνατότητα να γίνει πόλος έλξης για ευκαιρίες, για επενδύσεις
για ταλέντα και για οικογένειες που θέλουν να χτίσουν μια καλύτερη ζωή. Ακούτε? Η νομοθεσία που υπέγραψα μας βάζει σε μια σπάνια κατηγορία ελίτ ανταγωνιστικών χωρών. Και υπάρχουν, λέει, μόνο μια χούφτα κράτη που δεν φορολογούν το εισόδημα. Σήμερα το Μισισίπι μπαίνει στις τάξεις αυτές και έτσι υψώνουμε τη σημαία μας. Λέμε στους δημιουργούς εργασίας σε όλη την Αμερική ότι αν θέλεις να χτίσεις, έλα εδώ. Και στις οικογένειες ότι αν θέλετε να μεγαλώσετε, ελάτε στο Μισισίπι. Στους επιχειρηματίες εργαζόμενους και στους ονειροπόλους, τους λέμε ότι δεν θα τιμωρήσουμε την επιτυχία σας. Ανακοινώσεις, Θα ήθελα, λέει, να ευχαριστήσω τον πρόεδρο Jason White και τον αντιπεριφερειάρχη Delbert Hosemann και ιδιαίτερα, λέει, τον White γιατί δούλεψε τόσο σκληρά για να το πετύχει αυτό. Ευχαριστεί τέλος πάντων διάφορους και απευθυνόμενος προς τους ανθρώπους του Μισισίπι λέει ότι εσείς είστε οι πραγματικοί νικητές σήμερα. Αυτός ο νόμος σημαίνει περισσότερα χρήματα στην τσέπη σας. Αυτό σημαίνει περισσότερες δουλειές στην πόλη σας. Σημαίνει ένα μέλλον με περισσότερες ευκαιρίες για τα παιδιά και τα εγγόνια σας. Ακούτε? Η δουλειά που κάνεις με τα χέρια σου, σου ανήκει. Είναι δική σου και είναι για να θρέψεις την οικογένειά σου και να επενδύσεις στο σπίτι και την κοινότητά σου. Γιατί αυτό είναι το ζητούμενο, λέει. Όχι μόνο αριθμοί στην εξίσωση, αλλά οι ζωές. Από τώρα και στο εξής, γενιές, τα παιδιά μας θα μεγαλώνουν τις δικές τους οικογένειες σε έναν ισχυρότερο και πιο ευημέρον Μισισίπι. Θα κοιτάξουν πίσω αυτή τη στιγμή και θα πούν ότι τότε ξεκίνησε η μεγάλη ευκαιρία μας. Υπάρχουν στιγμές στην ιστορία της χώρας που σηματοδοτούν μια καμπή. Μια στιγμή κατά την οποία το παρελθόν δίνει τη θέση του στο μέλλον. Εκεί όπου ξεπερνάμε τους παλιούς τρόπους που κάναμε πράγματα και χαράσουμε μια νέα τολμηρή πορεία. Και αυτή, λέει, είναι μια από αυτές τις στιγμές. Και η κατάργηση του φόρου εισοδήματος δεν είναι μόνο νίκη για την οικονομία μας. Είναι μια νίκη για την ίδια την ελευθερία. Μια νίκη για τις οικογένειες. Και πιστεύω, λέει, με όλη μου την καρδιά ότι θα θυμόμαστε αυτή την ημέρα ως σημείο καμπής. Ακούσατε τα λόγια που είπε αυτός ο άνθρωπος? Τι μας είπε? Δεν είναι μόνο ότι ανακοίνωσε την κατάργηση του φόρου εισοδήματος στην πολιτεία του. Είναι ότι είπε πολύ καθαρά ότι ο φόρος εισοδήματος είναι μια κλεψιά του κράτους προς τον πολίτη. Είναι μια τιμωρία για το σκληρά εργαζόμενο. Είναι μια τιμωρία για αυτό που θέλει να ευημερήσει, να κάνει οικογένεια, να ζήσει μια φυσιολογική ζωή. Αυτά τόνισε, προσέξτε. Τι έχουν να πούν τα δικά μας καλά παιδιά εδώ για όλα αυτά? Θα το δούμε στην πορεία. Θα αναγκαστούν. Τις προάλλες λοιπόν προχθές ο Μάσκ έδωσε συνέντευξη με την ομάδα του για το τι τέρατα έχει ανακαλύψει στις κρατικές δαπάνες των ΗΠΑ. Δίνανε παροχές και δάνεια σε 9χρονα παιδιά και σε ανύπαρκτα άτομα 120 ετών, ακούτε? Δίνανε παροχές σε ανύπαρκτες κρατικοδίαιτες εταιρείες για ανύπαρκτους σκοπούς και σε όλο τον κόσμο. Και οι πρώτες εκτιμήσεις κάνουν λόγο για μια άνετη εξοικονόμηση αυτή τη στιγμή 15% των κρατικών δαπανών τον πρώτο κιόλας χρόνο χωρίς να πειραχτεί ούτε μια κανονική κρατική παροχή. Βρήκαν δηλαδή χρήματα από το πουθενά απλά ανακαλύπτοντας τις απάτες που γινόντουσαν. Και ήδη έχουν εξοικονομηθεί από τις πρώτες περικοπές πάνω από 100 δις. Μάλιστα υπολογίζεται ότι εξοικονομούνται με αυτόν τον τρόπο 3 με 4 δις την ημέρα. Ακούτε? Και η ομάδα του Μάσκ, να μην ξεχνάμε ότι δεν είναι τίποτα τυχαίοι.
Είναι οι ίδιοι δισεκατομμυριούχοι επιχειρηματίες. Είναι επιστήμονες, είναι μηχανικοί. Έχουν τόνους εμπειρίες στην πλάτη τους. Γιατί αυτά που εφαρμόζουν στην κυβέρνηση τώρα, παιδιά, τα έχουν ήδη εφαρμόσει στις μεγάλες εταιρείες τους εδώ και χρόνια. Ποια είναι αυτά δηλαδή? Η διασταύρωση στοιχείων, η αξιολόγηση, η αναγνώριση των απατεώνων και η διαχείριση των πόρων. Δεν είναι αχυράνθρωποι, ούτε υποχείρια του Μάσκ. Και εδώ πρέπει να πω ότι μέχρι και οι ιδρυτές του Airbnb και της Uber συμμετέχουν σε αυτή την προσπάθεια ως συνεργάτες του Μάσκ. Και δεν ανέλαβαν καρέκλα για να κερδίσουν χρήματα, καθώς δεν τα έχουν ανάγκη, να είστε σίγουροι. Και όλοι ομολογούν ότι αποφάσισαν να ασχοληθούν με αυτό, γιατί η ΙΠΑ ήταν στα πρόθυρα της πτώχευσης. Και σε μια πτωχευμένη χώρα, κανείς δεν θα ήταν ευτυχισμένος, ούτε οι ίδιοι και ούτε τα παιδιά τους. Και έχουμε και τον Υπουργό Υγείας, τον ΙΠΑ, τον Ρόμπερτ Κέννεντι, που ανακοίνωσε τη δημιουργία μιας νέας υποϋπηρεσίας εντός του CDC, που θα επικεντρώνεται στην έρευνα και την αντιμετώπιση, προσέξτε, των παρενεργειών από τα τσιμπήματα, του λεγόμενου long COVID και της νόσου του Lyme. Και ειδικότερα, όπως ο ίδιος δήλωσε, αυτό θα είναι μια από τις προτεραιότητάς μας. Και έχουμε ήδη ένα τμήμα στα Εθνικά Ινστιτούτα Υγείας που είναι αφιερωμένο στη μελέτη μακράς διάρκειας του κορονοϊού και στην εξέβραση θεραπείων, και τώρα ενσωματώνουμε μια υπηρεσία μέσα στο CDC που πρόκειται να ειδικευτεί στους τραυματισμούς από τα εμβόλια. Όλο και περισσότεροι άνθρωποι αυτή τη στιγμή στον πλανήτη υποφέρουν από αυτές τις παρενέργειες. Και δεσμευόμαστε, λέει ο Ρόμπερτ Κέννεντι, να διασφαλίσουμε ότι θα μπορούμε να καταλάβουμε ποιες είναι οι θεραπείες και ότι μπορούμε να προσφέρουμε τις καλύτερες δυνατές θεραπείες στους πολίτες, στον αμερικανικό λαό. Βέβαια, οι ανακοινώσεις αυτές προκάλεσαν ποικίλα σχόλια και δεν σας κρύβω ότι πολλοί αυτή τη στιγμή πρέπει να αισθάνονται δικαιωμένοι. Όταν θέλουμε να πάμε πίσω σε αυτή την τρελή τριετία της κορονοπανδημίας, όπου όποιος μιλούσε για παρενέργειες δεχόταν χλευασμό και επιθέσεις, μην τα ξεχνάμε αυτά. Και βλέπουμε τώρα να δημιουργείται ειδικός οργανισμός μέσα στο CDC που θα προσπαθήσει να θεραπεύσει αυτές τις παρενέργειες. Παιδιά, και αυτή είναι η τελευταία, μπορώ να πω, από μια σειρά από βόμβες που έχει ρίξει εσχάτως ο Κέννεντι. Μάλιστα προημερών είχε προαναγγείλει σαρωτικές μεταρρυθμίσεις και σε ό,τι αφορά τη διατροφή, έτσι. Τα έχουμε πει αυτά σε προηγούμενα βίντεο. Καλώντας τις πολιτείες να βάλουν τέλος στη δυνατότητα των καταναλωτών να αγοράζουν αναψυκτικά με ζάχαρη. Και όχι μόνο αυτό, βέβαια. Δεν τρώμε πλέον τροφή, τρώμε ουσίες που μοιάζουν με τροφή, είχε δηλώσει, επιτιθόμενος στις εταιρείες fake food, fake φαγητού δηλαδή, ψεύτικου, όπως τις ονομάτισε. Και είναι αυτός εξάλλου που παράφρασε το σύνθημα του Τραμπ Μάγκα κάνοντας το μάχα, δηλαδή κάντε την Αμερική υγιή ξανά. Και οφείλουμε να πούμε πως για πρώτη φορά βλέπουμε να συμβαίνει κάτι τόσο σημαντικά αυτονόητο που θα έπρεπε να συμβαίνει σε κάθε χώρα. Δηλαδή να υπάρχουν οι κατάλληλοι άνθρωποι που θα αναλαμβάνουν τις κατάλληλες θέσεις σε μια κυβέρνηση. Αυτοί που πραγματικά θα παράξουν έργο. Και παρόλα αυτά βλέπουμε επίσης ότι σε κάτι τόσο ξεκάθαρο και τόσο αυτονόητο όπως αυτό υπάρχουν ένα σωρό ηλίθιοι οι οποίοι θα προτιμούσαν στις θέσεις αυτές άχρηστους πολιτικούς. Ελπίζω να καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Και ελπίζω να έχετε προσέξει ότι οι παγκοσμιοποιητές αυτή τη στιγμή παρετούνται. Στην Ευρώπη κανείς δεν θέλει να ακολουθήσει τον Μακρόν στην Ουκρανία πια, ενώ ο ίδιος απλά φλιαρεί για το τι θα έκανε εκεί. Ακόμα και ο Στάρμερ που δεν είναι, εντάξει, 100 βατ μπορούμε να πούμε, καταλαβαίνει πιο γρήγορα τι πρέπει να γίνει. Και αυτό που καταλαβαίνουν όλοι είναι ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση ασφικτιεί οικονομικά και ότι η Ρωσία και η Κίνα θα τους πιέσουν ακόμα περισσότερο
μέχρι να εγκαταλείψουν το σχέδιο επανεξοπλισμού, το REARM που είχαν ανακοινώσει, το οποίο παρεπιπτόντως θα πάει πάρα πολύ άσχημα εσωτερικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και εδώ να θυμηθούμε ότι κανένας από αυτούς δεν θέλει να τσακωθεί με τη Φόντερ Λάιεν και ότι μπορούμε να δούμε και το τέλος. Μπορεί να μην υπάρξει καν ο παγκόσμιος πόλεμος. Και η συμφωνία ή παρουσίας Ουκρανίας δεν είναι τίποτα περισσότερο ή λιγότερο από μια στρατιωτική συνθηκολόγηση προς τη Ρωσία ουσιαστικά και μια μοιρασιά κάτω από το υπόγειο της Ουκρανίας με κομμάτια να παίρνει η ΗΠΑ. Παιδιά, αυτό γίνεται τώρα. Και βλέπουμε τον πιο διεφθαρμένο ηγέτη του πλανήτη, τον κοντό, το χορευτή με τα τακούνια, να εγκαταλείπεται πλήρως από τους χορηγούς του. Και θεωρώ ότι οι Ουκρανοί σύντομα θα απελευθερωθούν από αυτόν τον τρομερό πόλεμο που ξεκίνησε το 2014. Όχι το 22, το 2014. Οι πιο πληροφορημένοι μάλιστα έχουν ήδη παρατηρήσει ότι τα ίδια τα κυρίαρχα μέσα ενημέρωσης γκρεμίζουν τον υποψήφιο παγκοσμιοποιητή του Καναδά, τον Μαρκ Κάρνεϊ, με κάθε δυνατό τρόπο. Πλέον τον θεωρούν και τον κατηγορούν ως γαλλοφοβικό και παρασιτικό, ο οποίος απατά τον κόσμο. Γίνονται πολλά στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Βλέπουμε ότι άνθρωποι που ξέρουν πολύ καλά ότι ο Τραμπ δεν κάνει απλά μια μικρή αναδιαμόρφωση, κάνει μια βαθιά αλλαγή παραδείγματος, η οποία δεν θα έχει καμιά σχέση με ό,τι ξέρουμε. Είπαμε για το Μισισίπι. Μόλις έγινε η πρώτη πολιτεία που αφαίρεσε όλους τους φόρους μισθοδοσίας. Όμως θα ακολουθήσουν και άλλες. Και ο Τραμπ έχει ήδη ανακοινώσει ότι σύντομα $150,000 ετησίως, μέχρι τα 150,000 ετησίως, δεν θα πληρώνουν φόρους. Εισόδημα, έτσι. Για αυτή τη βδομάδα ο Τραμπ έκοψε εντελώς τη χρηματοδότηση στον Bill Gates για τον Gavi και στον Παγκόσμιο Οργανισμό Εμπορίου. Έναν ακόμα δηλαδή παγκοσμιοποιητικό μηχανισμό του ΟΗΕ του έκοψε τη ροή χρημάτων. Και θεωρώ ότι ο Ξανθός είναι πολύ πιο αποφασισμένος για να εξαλείψει τον ΟΗΕ από ότι είναι ο Πούτιν. Και μάλλον ετοιμάζεται κάτι πολύ διαφορετικό και κάτι που θα γίνει σεβαστό από όλα τα κράτη για να ελέγχει τα πάντα στον πλανήτη. Και σύμφωνα με αυτά που βλέπω αυτή τη στιγμή, προβλέπω να πέφτουν και τα ΜΜΕ με έμεσο τρόπο, όχι απότομα. Αν λοιπόν οι αναφορές που έχουμε είναι αληθινές, κάτι που το ελπίζω, σας το λέω, ο Ρόμπερτ Κέννεντι θα απαγορεύσει τις διαφημίσεις της Big Pharma στην τηλεόραση. Τα ακούτε? Και αυτός θα είναι μεγάλος σεισμός, παιδιά. Τα εταιρικά μέσα ενημέρωσης θα θεωρηθούν πλέον αποτυχημένα. Δεν θα έχουν χρήματα. Θα παρακολουθείτε ακριβοπληρωμένους παρουσιαστές να παρετούνται. Το δίκτυο θα πανικοβάλλεται. Και κάποιοι θα εκθέθονται γιατί δεν θα μπορούν να πληρωθούν οι επιταγές τους. Γιατί μην ξεχνάμε ότι όλες οι επιχειρήσεις των μέσων είναι ψεύτικες δουλειές. Και υποστηρίζονται τεχνητά από τεράστια χρηματικά ποσά για διαφήμιση, ειδικά από την Big Pharma. Η Big Pharma ξέρουμε πολύ καλά ότι αγοράζει τόσες πολλές τηλεοπτικές διαφημίσεις, όχι τόσο για να διαφημίσει τα φάρμακά της, αλλά για να αποτρέψει την αποκάλυψη της διαφθοράς, να τους έχει μαζί της δηλαδή. Κατά συνέπεια, όταν σταματήσει η αλυσίδα διαφημίσεων
και των δολαρίων που δίνει η Big Pharma στα τηλεοπτικά δίκτυα, μπορεί να δούμε ξαφνικά να αρχίσουμε να βλέπουμε και αναφορές για τη διαφθορά της Big Pharma, να βλέπουμε αναφορές για κάποια φάρμακα, για κάποια εμβόλια, για ιατρικούς συλλόγους, για κυβερνητικές ρυθμιστικές υπηρεσίες όπως το CDC και ο FDA, που προηγουμένως είχε απαγορευτεί να αναφέρονται από τα κανάλια όλα αυτά. Και μάλιστα τους είχε απαγορευτεί επιπληρωμή, όπως καταλαβαίνετε. Ήταν πολύ καλά πληρωμένοι για να μην μιλάνε. Και όχι μόνο να μην μιλάνε, αλλά να τρέχουν και την ατζέντα που θέλαν αυτοί να τρέχουν. Και η Big Pharma γνώριζε ότι δεν πουλούσαν τα φάρμακα από αυτές τις διαφημίσεις. Απλά ήταν ένα σχέδιο ξεπλήματος χρημάτων για να σιωπήσουν οι δημοσιογράφοι σχετικά με τις δικές τους καταχρήσεις που προέρχονταν από τις Big Pharma. Θα ξυπνήσει πολλοί κόσμος, που βλέπουμε στην Ευρώπη ήδη ξυπνάει, παιδιά. Στο Παρίσι χιλιάδες διαδήλωσαν κατά της στρατιωτικής βοήθειας στην Ουκρανία. Βγήκαν στους δρόμους του Παρισιού το Σάββατο για να διαμαρτυρηθούν κατά της μιλιταριστικής προσέγγισης του Εμμανουέλ Μακρόν, αλλά και του ΝΑΤΟ στη σύγκρουση εκεί. Και μην ξεχνάμε ότι νωρίτερα μέσα στη βδομάδα ο Μακρόν ανακοίνωσε ένα νέο πακέτο στρατιωτικής βοήθειας 2 δισεκατομμυρίων ευρώ περίπου για την Ουκρανία. Και αυτό ακολούθησε εβδομάδες προσπαθειών να συγκεντρώσει την υποστήριξη για την πρωτοβουλία του να στείλει δυτικά στρατεύματα ως ειρηνευτικές δυνάμεις στη χώρα εκεί, στην Ουκρανία δηλαδή. Και μάλιστα με όπλα που θα περιλάμβαναν πυράβλους εδάφους αέρος, τεθωρακισμένα οχήματα και drones. Και το είπε ο ίδιος ο Μακρόν αυτό. Και την Πέμπτη, μετά από μια διεθνή σύνοδο κορυφής στο Παρίσι, ο Μακρόν ανακοίνωσε ένα γαλλοβρετανικό σχέδιο να πιέσουν για ανάπτυξη στρατευμάτων στην Ουκρανία ως δύναμη καθησυχασμού, όπως την είπε, σε περίπτωση κατάπαυσης του πυρός μεταξύ Κιέβου και Μόσχας. Και ο Γάλλος πρόεδρος έθιξε για πρώτη φορά την ιδέα της αποστολής δυτικών στρατευμάτων στην Ουκρανία τον περασμένο Φεβρουάριο. Η αντιπολεμική συγκέντρωση του Σαββάτου οργανώθηκε από τον πρώην δεξιό πολιτικό του Εθνικού Ράλι Φλόριαν Φίλιππο και το κόμμα του, που λέγονται Πατριώτες. Και είδαμε λοιπόν χιλιάδες διαδηλωτές να διαδηλώνουν στη γαλλική πρωτεύουσα, φωνάζοντας συνθήματα όπως «Μακρόν, δεν θέλουμε τον πόλεμό σου», «Να φύγουμε γρήγορα από το ΝΑΤΟ» και «Μακρόν, δεν θα πεθάνουμε για την Ουκρανία». Αυτά φώναζαν οι Γάλλοι. Είπαμε, παιδιά, ο κόσμος ξυπνάει. Το αφήγημα των παγκοσμιοποιητών δεν περνάει πια. Και έτσι αυτοί καταραίουν. Απλά πράγματα για όποιον θέλει πραγματικά να δει τι συμβαίνει στον πλανήτη. Και ειδικά εδώ, στη ζώνη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και τώρα τίθεται ένα ερώτημα. Τελικά θα γίνει παγκόσμιος πόλεμος ή δεν θα γίνει? Για να δούμε τι βλέπουμε τώρα. Τώρα τι βλέπουμε? Έναν οικονομικό πόλεμο. Τι μας δείχνουν δηλαδή, έτσι το τονίζω. Έναν οικονομικό πόλεμο μεταξύ Κίνας και ΗΠΑ και ταυτόχρονα διαμαρτυρίες των Κινέζων ότι η Αμερική άλλαξε τη στάση της όσον αφορά την Ταϊβάν. Το δεύτερο βλέπουμε πίεση στο Ιράν, το οποίο όμως δεν φαίνεται να υδρώνει και καν δηλαδή το αυτί του και σίγουρα δεν θα ενδώσει. Και μην ξεχνάμε ότι ανέφερε και το καινούριο όπλο που έφτιαξε από το πλάσμα, έτσι, ένα όπλο πλάσμα, το οποίο είναι πρωτοπόρο για τον πλανήτη. Μετά βλέπουμε ένα χαμό στο Ουκρανικό, με ΗΠΑ και Ρωσία να διαπραγματεύονται την ειρήνη, τη στιγμή που Αγγλία και Γαλλία χτυπούν τα τύμπανα του πολέμου. Και να μην ξεχνάμε και το τέταρτο, είναι έχουμε μια φωτιά έτοιμη να ανάψει στο Κόσοβο. Ακούγοντας τους μεγαλύτερους αναλυτές του κόσμου, βλέπουμε να δηλώνουν πως ο παγκόσμιος δεν θα αποφευχθεί τελικά, θα γίνει. Δηλαδή δεν τη γλιτώνουμε με λίγα λόγια. Και με αυτόν τον τρόπο ρίχνουν τόνους τρόμους στους ανθρώπους. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν να σας πω το δικό μου τρόμο σκέψης. Και θα ήθελα να τονίσω ότι δεν θα τον επιβάλλω, ούτε θα πω ότι είναι ο πιο σωστός. Όμως είναι ακριβώς όπως σκέφτομαι αυτή τη στιγμή. Για μένα λοιπόν από πάντα ήταν απαραίτητος αυτός ο πόλεμος.
Έχουμε πει πολλές φορές πως για να σηκωθεί ένα νέο όμορφο κτίριο θα πρέπει να γκρεμιστεί ολοσχερός το παλιό, βρώμικο και επικίνδυνο που υπάρχει τώρα στη θέση του. Και προσωπικά δεν έβλεπα ποτέ άλλον τρόπο γκρεμίσματος του καθεστώτος ή, αν το προτιμάτε, του βαθέως κράτους από έναν παγκόσμιο πόλεμο. Όμως, εδώ θα πρέπει να βάλουμε κάποιες συνισταμένες στο πρόβλημα. Ο Τραμπ, ας πούμε, έχει δηλώσει ότι θέλει την ειρήνη. Βλέπουμε ότι ο Πούτιν και ο Κινέζος ο Χι Τζινπίνγκ συμφωνούν με αυτό. Απ' την άλλη, οι Ευρωπαίοι και το ΝΑΤΟ, όσο και αν προσπαθήσουν να επιβάλλουν έναν πόλεμο, δεν είναι εις θέση να νικήσουν πλέον. Δηλαδή δεν έχουν τη δύναμη να αντέξουν ούτε λίγες μέρες εάν αποφασίσουν να χτυπήσουν τη Ρωσία. Και το ΝΑΤΟ δεν θα έχει τον Αμερικανικό στρατό στις τάξεις του. Και δεν νομίζω ότι δεν το ξέρουν αυτό ή δεν το βλέπουν, έτσι. Δεν νομίζω, παιδιά, ότι δεν βλέπουν πως θα συντριβούν. Το βλέπουν. Όμως είναι υποχρεωμένοι να παίξουν αυτό το παιχνίδι. Αλήθεια, έχετε ποτέ σκεφτεί όταν βλέπετε κάποιες βόμβες ή πυράβλους να πετάνε στον αέρα, πού πραγματικά αυτές χτυπάνε? Αλήθεια, χτυπάνε εκεί που μας δείχνουν ή μήπως χτυπάνε κάποιους συγκεκριμένους στόχους και καταστρέφουν υποδομές όπως και αρχηγούς του βαθέως κράτους? Αυτή είναι μια ερώτηση που καλό θα ήταν να την κρατήσετε στο πίσω μέρος του μυαλού σας. Μια αιστεία πολέμου, με λίγα λόγια, μπορεί να δικαιολογήσει χειρουργικά χτυπήματα. Και όλα αυτά για τα μάτια του κόσμου, βέβαια. Και αυτός για μένα είναι ο μόνος λόγος που μπορεί τελικά να μας δείξουν και την ταινία ενός παγκόσμιου πολέμου, ο οποίος όμως θα είναι πλήρως ελεγχόμενος, χωρίς πυρηνικά εννοείται. Βέβαια δεν σας κρύβω ότι υπάρχει και η άλλη λύση. Μιλήσαμε για τον ακροβολισμένο στρατό σε όλες τις χώρες. Όπως σας είπα, βρίσκονται σε κάθε χώρα τώρα και κυκλοφορούμε πολιτικά και είναι έτοιμοι για τη διαταγή. Ποια διαταγή δηλαδή? Να συλλάβουν αυτούς που πρέπει. Ξεκινώντας από τις κυβερνήσεις, βέβαια. Και με αυτόν τον τρόπο ξεμπερδεύουμε μιας και καλή, χωρίς την ανάγκη παγκόσμιας πολεμικής σύραξης. Καλό λοιπόν είναι να μην αφήνουμε την απογοήτευση να χτυπάει την πόρτα του μυαλού μας, πόσο μάλλον να της ανοίγουμε κιόλας αυτή την πόρτα για να μπει μέσα. Περιμένουμε να ολοκληρωθεί κάθε φάση του σχεδίου και μετά βγάζουμε συμπεράσματα. Έχουμε λοιπόν λίγες σκηνές ακόμα να παιχτούν από αυτό το έργο που βλέπουμε. Ας προσπαθήσουμε να το απολαύσουμε χωρίς φόβο, έχοντας ηρεμία και χρησιμοποιώντας την νόηση. Ας μην βιαζόμαστε να στέλνουμε αναθέματα εάν κάτι δεν μας αρέσει ή δεν συμφωνούμε με αυτό. Και να είμαστε προσεκτικοί και υπομονετικοί πριν αποφασίσουμε να πούμε τη γνώμη μας. Να είμαστε και να παραμένουμε παρατηρητές. Έτσι θα γίνουμε ελεύθερα όντα σιγά σιγά. Όμως πριν γίνουμε ελεύθερα όντα, πρώτα απ' όλα πρέπει να συνειδητοποιηθούμε, παιδιά. Και οι περισσότεροι άνθρωποι αυτή τη στιγμή που υπάρχουν στον πλανήτη, αμφιβάλλω αν έχουν συνειδητοποιήσει τον ίδιο τον εαυτό τους. Αν έχουν καθόλου συνείδηση του εαυτού τους. Θεωρώ ότι ταυτίζονται οι περισσότεροι με όλα αυτά που για αυτούς έχουν πετύχει στη ζωή τους, στο βαθμό που αυτοί οι ίδιοι επέλεξαν. Όμως είναι έτσι ακριβώς? Όχι βέβαια. Μπορεί κάποιες πτυχές των όσων έχουμε πετύχει να μας εκπροσωπούν, να είμαστε εμείς οι ίδιοι. Όμως δεν είναι μόνο αυτό, παιδιά. Δεν είμαστε μόνο αυτό. Ρόλους παίζουμε και εμείς αυτό το Matrix. Και πρέπει αυτό να το κατανοήσουμε. Και να ψάξουμε πιο βαθιά αν θέλουμε να δούμε ποιοι πραγματικά είμαστε. Καλό είναι να φύγουμε λοιπόν από το ρόλο που παίζουμε ως ηθοποιοί αυτής της ταινίας και να σταματήσουμε να ορίζουμε το ποιοι είμαστε μέσα από αυτό το ρόλο. Ελπίζω να το καταλαβαίνετε τι θέλω να πω.
Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι είμαστε θεϊκά όντα. Έχουμε θεϊκή ουσία από την οποία έχουμε πλαστεί και δεν είμαστε τίποτα άλλο από μια ψυχή που έχει έρθει εδώ πέρα για να αποκτήσει την εμπειρία που χρειάζεται όσον αφορά την ανέλυξή της. Αν το πιάσουμε αυτό, θα αρχίσουμε και να αφουγκραζόμαστε τα πολλά πεδία στα οποία λαμβάνουμε μέρος. Κάποιοι τα λένε διαστάσεις, όμως προσωπικά δεν συμφωνώ σε αυτό. Πεδία είναι, που ζούμε ταυτόχρονα σε αυτά. Πολλές δηλαδή ζωές ταυτόχρονα ζούμε, σε διαφορετικά πεδία. Και κάθε από αυτά τα πεδία στέλνει τις πληροφορίες του στα άλλα. Και αυτές οι πληροφορίες έρχονται και ενώνονται, ανεβάζοντάς μας συναισθησιακά σε άλλα επίπεδα. Και τότε μόνο καταλαβαίνουμε ότι για να είμαστε ελεύθεροι πρέπει να κάνουμε πολύ εσωτερική δουλειά και ότι ουσιαστικά είμαστε ελεύθεροι αν δεν επιτρέπουμε κανέναν να μας το διαβάλει αυτό. Σε κανέναν να μας εξαπατεί και κανένας να μας χειραγωγεί. Η ελευθερία είναι αναφέρετο δικαίωμά μας και μια πνευματική κατάσταση που για να έχουμε πρόσβαση θα πρέπει να αποδεχτούμε όλα όσα εμείς είμαστε. Εφόσον βέβαια τα δούμε και τα αναγνωρίσουμε. Να είστε όλοι καλά, θα τα πούμε σύντομα. Έρος στα αδέρφια μου. Γεια σας.